Στρατό, γιατί έφτιαξες κι άλλο μαγαζί? Έφτιαξα άλλο ένα μαγαζί για να συνεχιστεί αυτό που έχουμε σαν όνειρο. Το spamaster.gr, το beautyproducts.gr, η χονδρική μας, η λιανική μας. Τι προβλήματα αντιμετώπισες? Οικονομικά, οικογενειακά, διάφορα προβλήματα. Αλλά τα προβλήματα είναι να ξεπερνάμε. Δεν μας βάζουν κάτω. Πόσο καιρό σου πήρε? Το συγκεκριμένο κατάστημα, αν δεν πήγαινα και για κάτι δουλειές στο εξωτερικό και αν δεν έπεφτε και Αύγουστος, θα το τέλειωνα σε 2 μήνες. Το τέλειωσε σε 3. Ποιον εμπιστεύτηκες να στο φτιάξει? Δόξα τω Θεώ, είχα την τύχη να έχω πάρα πολλούς και καλούς συνεργάτες. Από τον κατασκευαστή, από τον μαραγκό, από τον ηλεκτρολόγο, από τη σχεδιάστρια. Μια πολύ γαμάτη ομάδα που δεν χάνει. Καλοπληρωμένη βέβαια, αλλά top. Πόσο κόστιζε να φτιαχτεί? Αν βάλω μόνο το κατασκευαστικό, είναι κοντά στα... Αν βάλω και το εμπόρευμα... Ποιος είναι ο στόχος σου για το μέλλον? Θα πω πολύ λιτά πράγματα. Να συνεχίσουμε όπως είμαστε, αυτοί που είμαστε, αυθεντικοί, να δίνουμε λύσεις σε πολύ καλές τιμές και αυτό που έχουμε ξεκινήσει τώρα είναι και η χονδρική. Οπότε πέρα από το spamaster.gr έχουμε και το beautyproducts.gr για τους επαγγελματίες. Μπες να το τσεκάρεις. Αν κάποιος θα ήθελε να ακολουθήσει τα βήματά σου, γιατί είσαι πρότυπο, τι θα του λέγεις? Ποτέ δεν είναι αργά, ξεκίνα χτες.